Ο κύριος Μενέντες είναι ο σημαντικότερος υποστηρικτής των ελληνικών δικαίων και ο μόνος μη ελληνικής καταγωγής, γιατί έχουμε και άλλους φίλους, αλλά οι περισσότεροι εξ αυτών κατάγονται από ελληνικές οικογένειες και θεωρείται λίγο πολύ εύλογο. Ο κύριος Μενέντες το έκανε διότι έχει πολλούς φίλους, έχει συμπαραστάτες στο Νιου Τζέρσι που είναι Έλληνες, έχει τη σύζυγό του που είναι αρμενικής καταγωγής. Έχει βοηθήσει όχι μόνο τον ελλαδικό ελληνισμό και τον κυπριακό ελληνισμό και την Αρμενία και όλα τα κράτη τα οποία έχουν υποστεί την τουρκική επιθετικότητα. Τώρα ερχόμαστε λίγο στο αμερικανικό σύστημα. Το αμερικανικό σύστημα είναι τέτοιο που για να εκλεγεί κάποιος, είτε μιλάμε για τη Βουλή των Αντιπροσώπων, είτε πολύ περισσότερο για την γερουσία, χρειάζεται πάρα πολλά κεφάλαια. Χρειάζεται μια υποστήριξη από τους οικονομικά ισχυρούς της συγκεκριμένης περιφέρειας. Είναι λίγο πολύ γνωστό ότι αν και έχει βάλει τρομερές δικλείδες ασφαλείας στο αμερικανικό σύστημα και προσπαθεί να το περιορίσει, υπάρχει μια ενδυμική διαφθορά. Τώρα, στην υπόθεση του κ. Μενέντες έχουμε ορισμένα παράδοξα. Δηλαδή κατηγορείται για υποστήριξη του Αιγυπτίου Προέδρου, του στρατηγού Αλσίση. Εν τούτης, ο κύριος Μενέντες έχει ψηφίσει εναντίον του κυρίου Αλσίση. Και όχι μόνο μία φορά. Γενικά είναι εναντίον των ηγετών ολοκληρωτικών κρατών. Επομένως, τίθεται το ερώτημα, γιατί μία κατηγορία η οποία σέρνεται εδώ και ένα χρόνο βγαίνει στο φως τώρα, όταν ο κύριος Μενέντες έχει πει ξεκάθαρα ότι όσο εγώ είμαι πρόεδρος, προσέξτε τις λέξεις, της Επιτροπής Αμερικανικών Υποθέσεων, ο κύριος Έντογαν δεν θα πάρει τα F-16. Έρχεται λοιπόν αυτή η υπόθεση και σκάει ακριβώς την επομένη που φεύγει ο κύριος Έντογαν από τις ΗΠΑ, έχοντας κατηγορήσει προσωπικά τον κύριο Μενέντες, λέγοντας ότι ο κύριος Μενέντες δεν γνωρίζει ιστορία, δεν γνωρίζει τις αδελφικές σχέσεις μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Βεβαίως δεν την γνωρίζουν και πολλοί άλλοι. Ο αείμνηστος Ηλιάκης, τα είπαμε και την προηγούμενη φορά, ο Σολομώντας Σολομού, επίσης αείμνηστος, ο Τάσος Σάκ. Είναι πολλοί αυτοί που την γνωρίζουν. Οι πιλότοι μας που έχουν δώσει το αίμα τους στο Αιγαίο και στον Εύρο, που έχουμε πάρα πολλά περιστατικά, πολλά δεν γίνονται και γνωστά, δεν την γνωρίζουν αυτή την αγαστή συνεργασία και φιλία. Προσπαθεί λοιπόν ο κύριος Έντογαν κατά τη στιγμή πρακτική να κάνει το άσπρο μαύρο. Εδώ όμως έχουμε ένα τεράστιο θέμα. Ο κύριος Μενέντες ήταν εμπόδιο για τον πρόεδρο Μπάιντεν, ο οποίος έχει αποφασίσει να έρθει σε κάποια μορφή συμφωνία, να πάρουν οι Τούρκοι τα F-16 σε αντάλλαγμα για την άρση του βέτο με τη Σουηδία. Θα ξεχάσει δηλαδή τους S-400, γιατί ουσιαστικά ο κύριος Μενέντες είναι αυτός ο οποίος πρωταγωνίστησε στον νόμο Κάτσα που ψηφίστηκε του προηγουμένου πρόεδρου, του κύριου Τραμπ, για τους S-400 που είχε πάρει η Τουρκία από τη Ρωσία. Το ξεχνάνε αυτό, το καταπίνουν προς ώρας οι Αμερικανοί, οι οποίοι είναι όντως πάρα πολύ επιφυλακτικοί με την Τουρκία. Έχουμε δει μια τεράστια διαφορά το τελευταίο διάστημα. Αλλά δεν θέλουν πουδενή λόγο να χάσουν την Τουρκία. Και εντελώς συμπτωματικά όλες αυτές οι τεράστιες εταιρείες που κατασκευάζουν τα αεροπλάνα, όλες αυτές τις θα χάσουν τεράστια κονδύλια και ποσά εάν δεν προχωρήσει η αγορά F-16. Δεν από τη λέξη συνομωτούν, δεν μ' αρέσουν βαριές λέξεις, δεν μ' αρέσει η νομοσιολογία. Ξαφνικά βλέπουμε ο κύριος Μενέντες να φεύγει από τη μέση. Και όχι μόνο φεύγει από πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Αμερικανικής Γερουσίας, είναι τεράστια θέση, γιατί ο κύριος Μενέντες έχει βάλει προσωπικά πλάτη για τον κύριο Μπάιντεν. Έχει βάλει στο θέμα της Ρωσίας, έχει βάλει στο θέμα της Συρίας, έχει βάλει στο θέμα της Αφρικής. Σε πάρα πολλά ζητήματα έχει προστατεύσει τον πρόεδρο Μπάιντεν και έχει βοηθήσει να περάσουν οι απόψεις του πρόεδρου Μπάιντεν μέσα από τη Γερουσία, γιατί υπάρχουν και πολλοί συντηρητικοί δημοκρατικοί που δεν είναι υπέρ των απόψεων του κύριου Μπάιντεν. Με όλα αυτά έβαλε πλάτη ο κύριος Μενέντες και πέρασαν. Και τώρα θέλουν να τον εξαφανίσουν. Διότι τον πιέζουν και βγήκε το βαρύ πυροβολικό, πολύ σωστά το επισημάνει και η Μαζαράκη, κυρία Πελόζη, που έχει κύριους δημοκρατικούς, μπορεί για τους Ρεπουμπλικανούς και τους κόκκινους, όπως τους Reds, να είναι πραγματικά μαύρο πρόβατο, όλους τους δημοκρατικούς, έχει κύριος η κυρία Πελόζη, ήταν για χρόνια πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, και να λέει ότι πρέπει να φύγει. Αυτό σημαίνει ότι έχουν αποφασίσει να τελειώνουν με τον κύριο Μενέντες. Μακάρι ο άνθρωπος να είναι αθώος και πρωτίστως να καταφέρει να το αποδείξει. Γιατί το πρόβλημα αυτή τη στιγμή νομίζω είναι εκεί. Όχι στο αν είναι αθώος ή όχι, στο αν θα καταφέρει να το αποδείξει. Γιατί θέλουν να τελειώνουν, φαίνεται, με τον κύριο Μενέντες. Βεβαίως, άκουσα και πολλούς Ελληνοαμερικανούς έχουν βγει και έχουν πει ότι έχει γίνει δουλειά, ότι έχουμε και άλλους. Ναι, θα συμφωνήσω. Ο αντικαταστάτης του, ο κύριος Μάρτιν Κάρντιν, είναι από το Μέριλαντ. Το Μέριλαντ έχει δύο διαμορφίες. Η πρώτη διαμορφία είναι ότι μια
από τις σημαντικές πολιτείες που πρέπει να πάρει ένας πρόεδρος για να εκλεγεί. Η δεύτερη που μας αφορά είναι ότι έχει πολύ μεγάλη ελληνική παροικία. Υπάρχει ομογένεια στο Maryland. Και εξαρτάται από τους ψήφους τους ομογένειας ο κύριος Κάρντιν για να εκλεγεί. Εν τούτης, δεν έχει το ίδιο κύριο με τον κύριο Μενέντες. Δεν μπορεί να φτάσει στο επίπεδο του Μενέντες να σηκώσει τηλέφωνο να μιλήσει με τον Biden. Εδώ είναι το πρόβλημα. Και ο κύριος Κάρντιν, όση καλή προδιάθεση και να έχει, πολύ δύσκολα θα συγκροτήσει μια τέτοια πλειοψηφία η οποία θα σταματήσει την Τουρκία. Γιατί ακόμα και αν τα έπαιρνε, θα ετίθενται όροι. Δεν ξέρουμε καν αν θα υπάρξουν αυτοί οι όροι. Δηλαδή να μην πετούν στο Αιγαίο, Φερρυπίν. Δεν ξέρουμε καν αν θα υπάρξουν. Διαμορφώνεται ένα τελείως άλλο σκηνικό. Τελείως ένα σκηνικό το οποίο δεν το ξέρουμε, να χαρτογράφει τα ύδατα. Θέλει τεράστια προσοχή και θέλει προσοχή και για έναν άλλο λόγο τον οποίο τείνουμε να παραβλέπουμε. Ο κύριος Biden φαίνεται πλέον ότι είναι κοινός τόπος για τους δημοκρατικούς. Δεν μπορεί να ταπεξέλθει στις δυσκολίες μιας προεκλογικής εκστρατείας. Δεν θα μιλήσω για το debate. Θα μιλήσω όμως για την προεκλογική εκστρατεία, που είναι ιδιαίτερως απαιτητική. Υπάρχουν πολιτείες, οι περίφημες key states, πολιτείες κλειδιά, που τις τελευταίες 48 ώρες ένας υποψήφιος πρόεδρος πρέπει να πάει 2 και 3 φορές. Να είναι συνεχώς στον αεροπλάνο. Ο κύριος Biden προφανώς δεν μπορεί να το κάνει. Άρα λοιπόν ακούγεται πολύ έντονα, και όσο περνάνε οι μέρες ακόμα εντονότερα, ότι η μόνη που μπορεί αυτή τη στιγμή να ενώσει το Δημοκρατικό Κόμμα είναι η κυρία Χίλαρι Κλίντον. Και εδώ ελοχεύει ένας τεράστιος κίνδυνος για τον ελληνισμό, διότι ξέρουμε πολύ καλά το λόμπι των Κλίντον ποιους εξυπηρετεί. Το είδαμε στο Αιγαίο. Θυμηθείτε το γκριζάρισμα των ίσων πότε έγινε, επί Μπιλ Κλίντον. Το σημαντικό για Μαζαράκη είναι, καλά, ξέρουμε πολύ καλά την αντίον της Ορθοδοξίας, της Ρωσίας, εντάξει, αυτά είναι γνωστά, άλλωστε δεν είναι οι μόνοι. Αλλά έχουν και πολύ στενές σχέσεις με το αλβανικό λόμπι. Και εδώ ελοχεύει ένας μεγάλος κίνδυνος για το βορειοπυρωτικό ελληνισμό. Ξέρουμε πολύ καλά ότι το 2016 οι Αλβανοί, επειδή ήταν σίγουροι θα εκλεγεί η κυρία Χίλαρι Κλίντον, είχαν ετοιμάσει πρωτομές. Ξέρουμε ότι έχουν δώσει λεωφόρους στο όνομά της και στο όνομα του συζύγου της, στην Πρίστινα, στα Τύρανα. Επομένως, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί να γίνουν εγκαίρως κινήσεις και από την ελληνική διπλωματία και από την αμερικανική κοινότητα να προσεγγιστεί η κυρία Κλίντον για να μην καταληφθούμε εξαπίνης, να μην βρεθούμε προαπρόπτου.